Στον κόσμο, ιδιαίτερα στην Ευρώπη, όχι στον κόσμο, στην Ευρώπη, είχε αρχίσει η κίνηση που έκανε ο ναζισμός να καταλάβει τον κόσμο. Όλοι οι λαοί έβλεπαν ότι σε αυτόν τον αιώνα, τον 20ο αιώνα, θα πραγματοποιηθούν τα όνειρα των προηγουμένων αιώνων, δηλαδή να κατακτήσει ο άνθρωπος τη γη, τους φυσικούς νόμους να τους ελέγξει και τους άλλους νόμους, τους οικονομικούς και τους κοινωνικούς, και να βγει, ας πούμε, ο υπεράνθρωπος του Νίτσε να γίνει πραγματικότητα. Κορυφή, ας πούμε, αυτής της προσπάθειας, αυτού του ονείρου, ήταν ο γερμανικός λαός. Και γιατί ο γερμανικός? Γιατί είχε πραγματικά υψηλότερη ευφυΐα και λόγω του τεράστιου όγκου τον οποίο είχαν κυριεύσει όλη την Ευρώπη στην αρχή, ήταν η μεγάλη δύναμη. Ιδιαίτερα κάθε τι το γερμανικό προκαλούσε θαυμασμό, γιατί κολάκευε την αυταρέσκεια του ανθρώπου να ανεβάσει τον εαυτό του στη θέση ενός θεού εγκόσμιου. Γι' αυτό και όταν ξεκινήσει αυτός ο πόλεμος, οι λαοί όλοι κάναν πίσω. Δεν πολεμούσαν οι στρατιώτες, είχαν την τόλμη να πολεμήσουν οι Γερμανούς. Έχουμε την επέσχυντη, ας πούμε, κατάληψη του Βελγίου, που κατέβηκαν κάτι από τα ανεμόπτερα πάνω οι Γερμανοί και μέσα σε λίγες ώρες το Βέλγιο είχε γίνει δικό τους. Σε 15 μέρες έπεσαν οι Γάλλοι, τη γραμμή Μαζινό που είχαν κάνει εκεί πέρα και τα μεγάλα τούνελ, τα εγκατέλειψαν και φύγανε, που η Τσεχία και όλες αυτές, μέσα σε μια ώρα η Αυστρία έγινε ναζιστική και η Τσεχοσλοβακία το ίδιο κτλ. Λοιπόν, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο άξονας που λέμε, που ο άξονας αποτελείται από 3 χώρες, από τη Γερμανία, την Ιταλία και την Ιαπωνία στην Ανατολή. Είχε πρόγραμμα να κυριεύσει Ασία, Αφρική και Ευρώπη. Και τι σκοπεύαν να κάνουν? Τίποτα. Εδώ είναι ότι γενικά όλα τα εγκόσμια όνειρα καταλήγουν σε μια ηλιθιότητα. Να πιούν τα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής, της Αιγύπτου και όλα αυτά, της Ρουμανίας που τα πήραν αμέσως, ναι, και της Βακού και τα λοιπά, της Κασπίας θάλασσας. Οπότε λέει θα κατέχουμε στα χέρια μας, θα έχουμε όλη την κίνηση και θα αναπτύξουμε την τελειότερη βιομηχανία, την τελειότερη συγκοινωνία κτλ. Και αυτό θα είναι δόξα. Αυτή είναι η δόξα. Η δόξα είναι μια ηλιθιότητα διατυπωμένη έτσι, λογικά. Λοιπόν, εγώ δεν καταλαβαίνω από την Ευρώπη τι θέλανε. Να την κυριεύσουν στο χέρι, τη βάλουν στο χέρι όλοι, να κυβερνάει ένας. Τελικά κάθε κατάκτηση σημαίνει να βγει ένας να κυβερνάει τους πάντες με τον αίμα του. Λοιπόν, μέσα σε αυτό λοιπόν τα σχέδια της Ιταλίας ήταν να κερδίσει πρώτα την Αλβανία, την οποία κάνα χρόνο πριν από εμάς την είχε κυριεύσει ουσιαστικά με προδοσίες, απλώς απομείνοντας σε στρατό και κυβερνούσε, και μετά την Ελλάδα. Ήθελε ο Μουσολίνι, ο ηγέτης, να πιει τον καφέ του στο Σύνταγμα. Μεγάλο πράγμα. Δηλαδή, όποιος πάει τώρα και πιει καφέ στο Σύνταγμα, είναι πιο σπουδαίος από τον Μουσολίνι. Λοιπόν, και ο λαός ο ελληνικός είχε μνήμες πολέμων και μόλις πρόσφατα, πριν από 6-7 χρόνια, είχε ξεμπερδέψει με την μικρασιατική καταστροφή, καταλαβαίνετε. Όχι εμείς 6, είναι λιγότερα από 15 χρόνια. Αλλά οι συνέπειες ακόμα διατηρούνται, ακόμα οι πρόσφυγες ήταν στις παράγκες της Ξύλινης. Ναι, υπήρχε φτώχεια μεγάλη γιατί πληρώναμε όλες τις συνέπειες των προηγούμενων πολέμων και ο λαός έμενε καθυστερημένος μεν, αλλά
ειρηνικός και αθώος, και από αυτό το πράγμα έδινε ευτυχία στον κόσμο. Νιώθαν ευτυχισμένοι μέσα στην απλότητα και στην αθωότητά τους και αντέχανε να ζουν με πολύ λίγα αγαθά. Εμείς είχαμε πάει στη Δευτέρα Δημοτικού και μπήκαμε στην τάξη χωρίς καμία υποψία ότι μπορεί να γίνει πόλεμος. Κάποιοι πληροφορημένοι, διανοούμενοι κτλ. Ξέρουν ότι τα πράγματα είναι κοντά, αλλά εμείς δεν παίρνουμε είδηση. Και κατά τη διάρκεια της δεύτερης ώρας των μαθημάτων ακούγονται οι σιρήνες, τις οποίες είχαν τοποθετήσει. Άρα περιμέναν πόλεμο. Να ουρλιάζουν, εμείς τρομάξαμε γιατί είδαμε την τρομάρα στα μάτια των διδασκαλισών μας, καταλάβατε. Και σταματάει το μάθημα και λέει: παιδιά, πηγαίνετε σπίτι σας, έχουμε πόλεμο. Εγώ δεν ήξερα τι είναι ο πόλεμος. Στην αρχή νόμιζα ότι ο πόλεμος είναι σαν ένας μεγάλος λύκος που θα έρθει να μας φάει. Τα μας είπαν ότι θα ρίχνουν από πάνω, λέει, πράγματα και θα μας χτυπάνε. Τέλος πάντων, έντρωμε τα μικρά, μαζέψαμε τα χαρτιά μας με δάκρυα στα μάτια και τρέξαμε στα σπίτια μας. Βρήκαμε τις μονάδες μας να κλαίνε. Γιατί? Γιατί είπαν ότι αφού είναι πόλεμος, όλοι οι άντρες θα πάνε στο στρατό. Και δεν ξέρει κανείς να τους ξαναειδεί. Κλαμμένες οι μανάδες. Κλαμμένοι εμείς, η μάνα μου μάλιστα μου λέει: άνοιξε την Αγία Γραφή να διαβάσεις, παιδί μου, κάτι. Και εγώ άνοιξα και θυμάμαι ακόμη το χώριο που άνοιξα τότε. Αλλά μου κάνει εντύπωση ότι έβλεπα τα γράμματα στραβά. Γιατί περνούσα μέσα από τα δάκρυά μου και παθαίναν διάθλες τα γράμματα. Λοιπόν, βγαίνοντας όμως από το σπίτι έξω να δούμε τι γίνεται και τα ακούγονταν είδα νέους να τρέχουν προς τον σταθμό των σιδηροδρομικών, να μπουν στα τρένα, να πάνε στη Λάρισα να καταταγούν στρατιώτες. Α, ξεκίνησε αμέσως η κατάσταση. Μα πηγαίνανε εθελοντές. Καθένας λέει: εγώ θα μείνω εδώ. Πάμε να τους φάμε τους κερατάδες, κατάλαβες. Εδώ είναι το σπουδαίο ότι δεν ήξερε κανείς αν είναι υποχρεωμένος, ότι υπήρχε οργανωμένο σύστημα να κάνουν τους στρατιώτες. Ούτε είχαμε ραδιόφωνο να μας καλέσουν από το ραδιόφωνο, ούτε εφημερίδες διάβαζε κανένας που να ξέρει αν είναι να πάει στο στρατό. Αλλά πήγαινε επειδή το ήθελε. Και είδα και μερικούς με έκπληξη, και δεν θα το ξεχάσω, να έχουν μαζί τους και ένα μαντολινάκι, μια κιθαρίτσα στην νόμο, και πηγαίνουν και μπαίναν μέσα στα βαγόνια και τραγουδούσαν. Εδώ κλαίνουν, εκεί τραγουδάνε. Να παράδοξα πράγματα που συντάραξαν τις παιδικές μας ψυχές. Και μετά αρχίζει ο πόλεμος. Οι μανάδες ξέρουν από προηγούμενους πολέμους τι πρέπει να κάνουν. Και πάνω ήταν χιόνια, στην Τρεμπεσίνα, πάνω στα βουνά της Αλβανίας. Κούρεψαν τις προβατίνες, πήραν τα μαλλιά, τα πλώσαν στον ήλιο, τα στεγνώσαν, μετά τα ξάνανε και μετά τα βάλαν σε μια ρόκα και στρίβανε και κάνανε μαλλί. Και εμείς τα αγοράκια τι έπρεπε να κάνουμε 10 χρονών? Κάναμε έτσι τα χεράκια μας. Μας περνούσαν τις κούκλες και αυτές μας έπαιρναν το κούβαρι. Τι ήταν η δουλειά μου εμένα, συνέχεια έτσι ήμουνα. Λοιπόν, και μετά πλέκανε κάλτσες, φανέλες κυρίως. Και μετά τα φτιάχνανε ωραία δέματα, αλλά δεν ξέρεις ποια να τα στείλουμε. Εμείς δεν είχαμε κανέναν δικό μας στρατιώτη. Ο πατέρας μου ήταν μεγαλύτερος από την ηλικία που πήγαν στρατιώτες και δεν τον πήραν. Αλλά λέγαμε τι θα πει, όλοι όσοι πολεμάνε είναι δικοί μας. Αυτό θα πει ενότητα του έθνους. Φοβερό πράγμα. Και κάνανε ωραία δέματα έτσι. Λέει, έλα εσύ που ξέρεις γράμματα, Κωστάκη, να γράψεις. Και έγραφα εγώ, και γράμματα Δευτέρας Δημοτικού δηλαδή, σίγμα τάφ γάμα 902, το θυμάμαι ακόμα. Έπρεπε να πάνε εκεί, ήταν με αριθμούς. Ναι, λέει, κάτσε και γράψει ένα γραμματάκι, αυτός που θα τα ανοίξει. Να δει ότι είμαστε κοντά του και τον αγαπάμε, ότι δεν είναι του κράτους αυτά, είναι της αγάπης μας. Και έγραφα κι εγώ, αγαπημένοι μας ήρωες που πολεμάτε στα βουνά για την πατρίδα, σας θαυμάζουμε κτλ. Και τα χώναμε ανάμεσα στις φανέλες. Έλα στη θέση τους τώρα να είναι πάνω στο βουνό, να κινούμε το θάνατο κάθε μέρα και να ανοίξει ένα δέμα, να βγάλει μια φανέλα να φορέσει και να δει μέσα και το ραβασάκι της Ελλάδας. Τι ωραία πράγματα.
τα πολύ ωραία πράγματα μαζί με τα πολύ άσχημα πράγματα, έτσι κοριασμένα. Λοιπόν, και θυμάμαι ότι ο πατέρας μου στεναχωρέθηκε, γιατί ήταν της κλάσης του 24, γεννήθηκε το 8, το 4. Ήταν κλάσης του 24 και στα 20 χρόνια τους παίρνουν στρατιώτες, και ενώ δεν πήραν τόσο πίσω, πήραν μέχρι την κλάση του 35, ας πούμε, ξέρω εγώ, και ήταν στεναχωρεμένος και με πήγαινε στο φρουραρχείο και μάλλον με τον φρουραρχό. Ούτε εθελοντή δεν τον παίρναν. Και κάνα 2 φορές μου πήρε και εμένα από το χέρι και πήγαμε, και αυτό ήταν για μένα ένα μεγάλο μάθημα. Να μαλώνει ο πατέρας μου με τον φρούραρχο γιατί δεν τον παίρνουν εθελοντή στρατιώτη, και ενώ έχει οικογένεια τώρα αυτός. Αυτά είναι τα πράγματα. Βλέπεις κανείς πώς μπορεί τόσο υψηλά πράγματα να συνυπάρχουν με τόση αμέρεια στον κόσμο γύρω. Και ήταν από το λαό τα υψηλά πράγματα. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυξήσανε τις επισκέψεις τους στους ναούς και κάναμε λειτουργίες νυχτερινές κτλ. Αλλά είπαν ύστερα, κλείστε τα τζάμια με εφημερίδες, να μην βγαίνει φως έξω, εάν ανάβετε φως τη νύχτα, γιατί έρχονται αεροπλάνα. Και πραγματικά ήρθανε, χτυπούσε η σιρήνα ότι έρχονται αεροπλάνα, και σε 10 λεπτά, 5 λεπτά έφτανε να σβήνουν σε αεροπλάνα πάνω από το Βόλο και ήρθαν πόμπες. Και εσείς μείνατε στο Βόλο? Στην αρχή είμαστε στο Βόλο, έπρεπε να δούμε πού θα πάμε. Δεν πηγαίναμε έτσι εύκολα. Λοιπόν, και λέγανε ότι μόλις χτυπήσει η σιρήνα να τρέξετε στα καταφύγια, και μας είπαν σε κάθε γειτονιά υπήρχαν ορισμένα σπίτια που ήταν παραδόξως χτισμένα με τσιμέντο. Γιατί τα δικά μας ήταν μια πέτρα πάνω στην άλλη. Και εκεί πριν αυτοί είχαν υπόγεια. Και όλη η γειτονιά έτρεχε. Τρέχαμε με τους σφύριγμα της σιρήνας και μπαίναμε μέσα σε τα σπίτια. Ανοίγαν τις πόρτες οι νοικοκυρέοι και μπαίναμε. Τρέχαμε κατευθείαν στο υπόγειο. Και ακούγαμε γδούπι των βομβών που πέφτανε. Οι Ιταλοί, επειδή εκεί στη γειτονιά μας υπήρχε ένα μεγάλο αντιεροπορικό των Εγγλέζων και χτυπούσε, δεν τολμούσαν να κατέβουν χαμηλά, και από πολύ μεγάλο ύψος είχαν τις μπόμπες, με αποτέλεσμα να μην πετύχει σε τόσους βομβαρδισμούς που θα γίνουν και 5, 6, 10, παραπάνω, 20, 30. Δεν έπεισε ούτε σε κανέναν κέριο στόχο. Αυτοί θέλουν να ρίξουν στο λιμάνι, να το καταστρέψουν, με ηλεκτρική, το ηλεκτρικό εργοστάσιο, και όπου και στρατώνες. Εκεί δεν έπεισε καμία βόμβα. Μπέσανε μέσα στα σπίτια των ανθρώπων, και θυμάμαι να μένουν ύστερα αυτά όλη την κατοχή έτσι ερείπια. Λοιπόν, και εκεί πέρα οι γυναίκες άκουγα και λέγανε πολύ συνεχόμενος πειρασμής, προσέ καταφεύγω σωτηρίαν επιλητών, και κατάλαβα ότι αυτό ήταν ο παρακλητικός κανόνας. Που ερχόταν ο παπάς και μας τον έλεγε κάθε πρωτομηνιά στο σπίτι, αλλά τόσο γρήγορα που τον έλεγε, και εμείς δεν ξέραμε κιόλας τι έλεγε, δεν το πιάναμε. Ύστερα κατάλαβα ότι είναι παρακλήσιο και ότι έχει σημασία στις δύσκολες ώρες εκεί παρακλήσεις. Μάλιστα. Και τελικά άρχισαν να φωνάζουν στους δρόμους οι άνθρωποι, έπεσε η κοριτσά. Και ούτε η κοριτσά ήξερε ότι υπήρχε, ούτε τι θα πει έπεσε, νόμιζα έπεσε από πάνω τίποτα. Και μας εξήγησαν μετά ότι τα στρατεύματάκια μας κατέλαβαν την κοριτσά, κατέλαβαν το Αργυρόκαστρο. Αλλά πώς να το πληροφορηθούμε σίγουρα? Έπρεπε να τα ακούσουμε από κάποιο επίσημο πρόσωπο. Δεν υπήρχε τίποτε. Αλλά ξέρουμε ότι 2 δρόμους που πάνω από το σπίτι μας υπήρχε ένας που έχει ραδιόφωνο. Ήταν δακτυλοδεικτούμενος, είχε ραδιόφωνο άνθρωπος. Όπως είχε τη φιλοτιμία να το βγάλει στο μπαλκόνι του το ραδιόφωνο με καλώδιο. Και μαζεύτηκε ο κόρος από κάτω, χιλιάδες άνθρωποι. Να λέει έπεσε το Αργυρόκαστρο, επιφημίες και χαλασμός, κόσμο, φιλιά, αγκαλιές, πράγματα, ζήτω. Χαρές, και είχαμε όλο τέτοιες χαρές. Εγώ νομίζω ότι συνεχώς θα πηγαίνουν αυτά έτσι τα πράγματα. Βέβαια, θρίαμβος. Αλλά αυτά όλα κατάλαβα ότι κερδίζονταν με πόλεμο και με θάνατο και με τραυματίες. Όταν μας είπανε, εμείς τότε ήμασταν φαλαγγιτάκια, μας είχαν οργανώσει, μας βάζουν μπλε παντελόνια και δίκοχο επάνω, και μας έκανε φαλαγγιτάκια και μας κάνει έτσι για να δημιουργούμε εφέ δηλαδή. Λέει τα φαλαγγιτάκια να πάνε να μαζέψουν λουλούδια, να μαζέψουν πέταλα λουλουδιών. Έρχονται τραυματίες.
έρχονταν στη Θεσσαλονίκη με το τρένο και από εκεί με καράβι τους έφερναν στο Βόλο και έβγαιναν στο λιμάνι. Πάνω στα φορεία λοιπόν, να τρέχουν οι φορείς, βγάζανε τους τραυματίες έξω, να τους πάνε στο νοσοκομείο του Βόλου. Και εμείς τα πιτσιρικάκια είχαμε μαζέψει, πηγαίνουμε σε όλα τα σπίτια, κανείς δεν τολμούσε να μας πει τι κάνεις εκεί πέρα και μας δώσαμε τα τριαντάφυλλα, ό,τι υπήρχε λουλούδια και μετά τους αρέναμε με λουλούδια. Και να φωνάζουν αυτοί οι τραυματίες. Ζήτω η Ελλάδα, παιδιά μας, να γίνω καλά να ξαναπάω στον πόλεμο. Τώρα άμα δεν τα ζήσεις αυτά, τα ακούσει έτσι λίγο σαν φολκλόρ, αλλά είναι όμως συγκινητικότατες στιγμές που τότε τις αποθηκεύαμε στην καρδιά μας και εμείς ακόμη δεν τις πολύ καταλαβαίναμε. Να φωνάζουν, δεν φωνάζουμε εμείς ζήτω, φωνάζουν αυτοί οι τραυματίες ζήτω. Εδώ το σπουδαίο. Και τα λοιπά. Αλλά μετά οι γονείς μας είδαν ότι κινδυνεύαμε, επειδή ήταν και κοντά το αντιεροπορικό και το μήλος του Καπουρνιώτη ίσως να θέλανε να τον γκρεμίσουν και μας πήγανε στον Άνω Βόλο. Όχι, στην αρχή μας πήγανε στις Μιλιές του Πηλίου. Και πού μείνατε στις Μιλιές? Εκεί στις Μιλιές ήταν σταθμάρχης ο θείος μου ο Κώστας, ο γαμπρός του πατέρα μου που είχε την αδερφή του τη Μαρία. Οπότε είχε δωμάτια εκεί, γιατί άμα έχεις ένα δωμάτιο, εκεί κοιμόταν 20 άνθρωποι, δεν είχε πρόβλημα. Χάμους, τροματσάδες. Πάντως είχε και περάσαμε μια από τις πιο ονειρεμένες φάσεις της ζωής μας. Γιατί ήταν καστανιές από πάνω δάσος, από κάτω ρεματιά που πλατάνε και ερχόταν και το τρένο τσουφ και εμείς χαιρόμαστε να το βλέπουμε το τρένο να έρχεται πάνω στις γραμμές. Ήταν μαγευτικά πράγματα για μας αυτά. Λοιπόν, και μετά δεν ξέρω γιατί δεν μπορούσαμε να μείνουμε εκεί και μας πήρε η μάνα μας και μας πήγε στον Άνω Βόλο, στο σπίτι του άλλου θείου μου και μείναμε. Πάλι καλά που είχατε θείους. Ναι, σε ένα πύργο. Τότε δεν υπήρχαν άνθρωποι να μην έχουν θείους και θιάδες. Όλα τα σόγια ήταν μεγάλα. Στον κάμπο θέλαμε, στο βουνό θέλαμε, στη θάλασσα. Ήταν παντού συγγενείς, γιατί άμα κάθε οικογένεια έχει 6-7 παιδιά, 8, είναι σκορπισμένοι. Να τώρα εσείς μπορείτε να πάτε στο Πήλιο, να πάτε στα νησιά, να πάτε παντού. Παντού θα βρείτε κάποιους να πούν «Α, η Κατερίνα είναι αυτή» και ο Ανδρέας. Λοιπόν, και εκεί πέρα πάλι ήταν πάρα πολύ ωραία για μας τα παιδιά, παίζαμε. Έως που κάποια μέρα, έτσι, με κατήφια μας είπαν ότι να πάτε στην πλατεία Ταγιανιού να δείτε που ήρθαν οι Γερμανοί. Ήταν ένα τζιπ γερμανικό που είχαν βγει οι Γερμανοί από μέσα και ψήναν το τσάι τους ανέμελοι εκεί στην Αγιάννη. Είχαν κατέβει δηλαδή στο Βόλο. Είχαν κατέβει οι Γερμανοί στο Βόλο. Πότε έγινε αυτό? Ήταν λίγο μετά το Πάσχα, κατά τις 15 Απριλίου. Τον πρώτο χρόνο, το 40? Όχι, Πότε? Το 41. Το 41. Το 40 ακόμα πολεμούσαν και το 41 πολεμούσαν. Λοιπόν, και εν τω μεταξύ θυμάμαι ότι την πρωτοχρονιά του 41 γυρίζαμε εμείς τα παιδάκια, τα αγόρια να πούμε τα κάλαντα. Αλλά οι γυναίκες που δεν είχαν άντρες στο σπίτι να έχουν και λεφτά και εισόδημα, δεν είχαν. Και μας δίνανε καρύδια, αμύγδαλα, κατάλαβες τέτοια, δαμάσκηνα λιωμένα. Ναι, τέτοια πράγματα και τα είχαμε αυτά. Εμείς θέλαμε λεφτά να πάμε στο περίπτερο να πάρουμε πράγματα που μυρίζαν τσίχλες και τέτοια, αλλά μας δίνανε αυτά. Λοιπόν, αλλά θυμάμαι και ένα πολύ χαρακτηριστικό γεγονός. Εκεί στο σπίτι που μας φιλοξενούσε, τώρα τον γκρεμίσαν στον Άνω Βόλο, εκεί που είναι το μοναστήρι που έχει κάνει η Επισκοπή, η Μητρόπολη, εκεί πάνω, στο ποτάμι μέσα ήταν. Φιλοξενούσε μια οικογένεια ενός δικηγόρου, ο οποίος δικηγόρος, ο Κυρ Πέτρος, εμείς το λέγαμε Κι Πέτο, μικρός ήταν, μικροί ήμασταν. Λοιπόν, ο Κυρ Πέτρος είχε και ραδιόφωνο, παρακαλώ. Και πηγαίναμε να ακούμε ειδήσεις, πριν να πέσει βέβαια το μέτωπο, όταν ακόμα γίνονταν ο πόλεμος. Και μου είπε η μάνα μου ύστερα, εγώ δεν τολμούσα να πάω κοντά, όταν έλεγε ότι νικήσαν οι Γερμανοί και προχωρήσαν μέσα στην Ρωσία, γιατί στην αρχή οι Γερμανοί έσπασαν
την ειρήνη που είχαν με τη Ρωσία. Η Ρωσία δεν τους επιτέθηκε. Οι Γερμανοί ξαφνικά μπήκαν μέσα. Και προχωρούσαν οι Γερμανοί, το έλεγε το ραδιόφωνο και εμείς στεναχωριόμασταν, γιατί ξέραμε ότι είναι οι εχθροί μας αυτοί, είναι οι συνεργάτες των Ιταλών. Ακόμα δεν είχαν μπει στην Ελλάδα. Και ο πατέρας μου και η μάνα μου στεναχωριόταν. Αυτός ο Πέτρος όμως χαιρόταν. Γιατί λέει το μπαίνει ο πολιτισμός στη Ρωσία. Οι διανοούμενοι ήταν όλοι φιλογερμανοί. Όχι όλοι, αλλά πολλοί. Μπαίνει ο πολιτισμός. Θα φύγει η βαρβαρότητα πια. Μπαίνουν ο λαός με τις πολλές βιβλιοθήκες, τα πολλά πανεπιστήμια, την πολλή σοφία, με την τεχνολογία. Ο πατέρας μου όμως ήταν άνθρωπος του λαού. Και κάποια στιγμή δεν άντεξε αγανάκτηση, σηκώνει το ραδιόφωνο και το φέρει στο κεφάλι του κυρίου Πέτρου και έγινε επεισόδιο. Και τα παιδιά να φύγουν μακριά, να μην ακούν τις φωνές, τον έβριζε κέρατα κτλ. Ο πατέρας μου. Ναι, θα μου πει σε μένα ότι πολιτισμός, ξέρω εγώ τι, και εκείνος είπε, αφού είσαι αγράμματος βέβαια, τι να καταλάβεις αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, αυτό το γεγονός το οποίο με έπεισε ύστερα, ότι ο θρίαμβος των Γερμανών οφείλονταν στην καλή ρεκλάμα που είχαν δώσει ως φορείς του πολιτισμού. Όχι μόνο οι διανοούμενοι και οι αξιωματικοί, οι ανώτεροι του στρατού που είχαν σπουδάσει στο εξωτερικό μεταπτυχιακές σπουδές, ήταν όλοι φιλογερμανοί. Και όχι μόνο φιλογερμανοί, αλλά τους διοικητές των στρατευμάτων των Γερμανών που κατέβηκαν προς τα κάτω, τους είχαν συναδέλφους στη σχολή. Ήτανε φιλαράκια. Ακόμη και Τούρκους αξιωματικούς είχαν συμμαθητές τους εκεί. Δεν σας ξέχασα όμως να σας πω ότι όταν ξεσπάει ο πόλεμος του 40, όλος ο κόσμος θαύμασε πως ετόλμησε η Ελλάδα να αντιταχθεί στην Ιταλία. Η Ιταλία ήταν 50.000 πληθυσμό, 40 με 50.000 και εμείς ήμασταν 6 εκατομμύρια. Λοιπόν, και τρόμαξαν και όλες οι εφημερίδες όλου του κόσμου, και έχω αυτά όλα τα κείμενα, είναι μες στην ιστορία γραμμένα, έγραφαν τα επενετικότερα σχόλια που μπορούσε να γράψει κανείς για ένα λαό ολόκληρο για τους Έλληνες. Ακόμα και οι τουρκικές εφημερίδες γράφανε ότι οι Έλληνες ξεντρόπιασαν τους φτωχούς λαούς με το να σταθούν μπροστά και ζήτωσαν οι Έλληνες, να γράφει η Τζουμχουριέτ τώρα αυτό. Τα έχουμε όλα τυπωμένα, είναι μέσα στον τόμο, τον 10ο νομίζω τόμο. Λοιπόν, και όταν κατέβηκαν οι Γερμανοί, ο λαός μας δεν είχε, ο στρατός μας είχε μια έκταση 1.000 τόσων χιλιόμετρων. Από τη Θεσπρωτεία μέχρι τον Εύρο είναι πάνω από 1.000 χιλιόμετρα. Και είχαμε συμφωνία με τη Βουλγαρία και τη Σερβία να, αν τυχόν κατεβούν οι Γερμανοί, να ανακόψουν την πορεία τους με κάποια προσωρινή έστω ώστε να ξεμπερδεύουμε τους Ιταλούς, γιατί ελπίζαμε ότι τους Ιταλούς, εάν δεν έχουμε άλλες περισπασμούς, θα τους πετούσαμε στη θάλασσα, δεν θα ξέρουμε τι να τους κάνουμε. Γιατί είχαμε φτάσει πάνω στην Αυλώνα, κοντά. Οπότε, αυτοί όμως υπέκυψαν στους Γερμανούς. Πρώτα-πρώτα οι Ρουμάνοι, οι οποίοι δεν αντέδρασαν. Δεύτερον, οι Σέρβοι, τους οποίους ο βασιλιάς της Σερβίας τους πούλησε στους Γερμανούς. Κάναν διαπραγματεύσεις και τελικά υπέκυψε πώς λεγόταν, νομίζω ο Γεώργιος, πώς λεγόταν, ο βασιλιάς τους, που ήταν και συγγενής των δικών μας βασιλιάδων εδώ. Είχε πάρει την αδερφή του Κωνσταντίνου ή την κόρη του Κωνσταντίνου αυτός. Ναι, υπέγραψε να περάσουν οι Γερμανοί. Πράγμα το οποίο εμείς δεν το είχαμε προβλέψει, ξέρουμε, θα αντιστέκονταν. Και τότε είναι που βρέθηκαν αυτοί που δεν θέλανε, τα στελέχη ας πούμε του σερβικού στρατού, και ανέβηκαν στα βουνά και κάναν τις ταξιαρχίες του Τίτο. Τότε έβγε εκεί ο Τίτο, ο οποίος ήταν από τους μεγάλους ηγέτες, και αμέσως κομμουνιστικοποιήθηκαν αυτοί από αντίδραση προς τον βασιλιά, ο οποίος πήρε την δεξιά και την εξευτέλισε, καταλάβατε. Οπότε εμείς τι έπρεπε να κάνουμε με το στρατό μας
και με ελάχιστα εφόδια μέσα στους άγριους χειμώνες, μέσα σε όλα αυτά, δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε. Αλλά ο στρατός μας αντιστέκονταν. Είχαμε στρατό. Λίγο. Είχαμε τα οχυρά του Ρούπελ. Επάνω στη Βουλγαρία υπάρχουν ακόμα, να πάτε να τα δείτε, χτίσματα με τσιμέντο πολύ χοντρό, που μέσα ήταν διάδρομοι και είχαν ανοίγματα που αν ήθελες τα άνοιγες και έβγαιναν έξω κάνες και πυροβολούσαν και τους έκλεινες πάλι. Ήταν απόρθητα. Είχαν τέτοια πάρα πολύ σπουδαία και οι Γάλλοι, τη γραμμή Μαζινό, η οποία παραδόθηκε στα 15 μέρες, εξαφανίστηκαν οι Γάλλοι. Εμείς όμως αντισταθήκαμε στους Γερμανούς, οι οποίοι όταν περάσαν πλέον στα βουλγαρικά εδάφη, οι Βούλγαροι τους χειροκροτούσαν και περνούσαν τα τάγκ των Γερμανών και ήταν παραταγμένοι από εδώ και από εκεί πλήθη λαού και χειροκροτούσαν τους Γερμανούς. Καταλάβατε. Και ναι. Και ο βασιλιάς, ο Βόρης ήταν τότε, υπέγραψε, εντάξει, περάσει η Γερμανία. Και ήρθαν λοιπόν κάτω οι Γερμανοί, δεν μπορούσαν να περάσουν από εκεί που ήταν ο ελληνικός στρατός, αλλά περάσαν από τη μεριά της Σερβίας που δεν είχαμε εκεί πέρα οχυρά, κατεβήκαν από τη Στρόμνιτσα και πήγαν ξαφνικά στη Θεσσαλονίκη. Και οι αξιωματικοί μας τι να κάνουν. Αντιστάθηκε για λίγο ο στρατός, έφτασε μέχρι το Άργος Ορεστικών, αλλά άρχισαν να φεύγουν οι άνθρωποι, οι στρατιώτες, υποτακτούσαν, σου λέει τι βγάλουν πέρα εμείς. Δεν είχαν ούτε να φάνε, δεν είχαν όπλα, δεν είχαν πυρομαχικά τίποτα, τα είχαν εξαντλήσει. Και οι Γερμανοί μπήκαν στη Θεσσαλονίκη, πήγαν στο στρατηγείο μας, χαιρετούρες έτσι, καλώς ήρθατε κτλ. Και έστειλαν διαταγή από το ανώτατο στρατηγείο της Θεσσαλονίκης με το σηματαμόρς, στους στρατιώτες που ήταν μέσα στα Ρούπελ να παραδοθούν. Και τι κάνανε. Και ανοίξαν την πόρτα και παραδοθήκαν. Αλλά είχαν κάνει τόση ζημιά στους Γερμανούς που ο λοχαγός του αποσπάσματος που παρέλαβε τα οχυρά λέει ποιος ήταν εδώ ο αρχηγός σας. Πρέπει να δει κανένα στρατηγό, κανένα τέτοιο και ήταν ένας λοχείας. Τον πιάσαν, τον δέσαν σε ένα δέντρο και τον εκτελέσαν. Εχμάλωτο τώρα οι Γερμανοί. Γιατί έκανε τόση ζημιά στο Τρίτο Ράιχ. Εκεί πέρα αυτοί ήταν πολύ εφευρετικοί. Αν είχαμε κάποια βοήθεια θα τα βγάζαμε και με τους Γερμανούς πέρα. Κάναν το εξής, παίρναν βαρέλια με πετρέλαιο μέσα και τα βάζαν κύκλο γύρω σε ένα πλάτωμα και αφήναν μια είσοδο. Οπότε οι Γερμανοί υποψιαστοί μπαίνανε μέσα σε αυτό το μέρος. Αλλά αυτοί όμως είχαν συνδέσει τα βαρέλια με καλώδια και πατούσαν ένα κουμπί και ανατινάζαν τα βαρέλια πάνω. Και τους καίγανε μέσα. Καταλάβατε, τέτοια κόλπα είχαν, φοβερά. Και αυτό τους ενόχλησε τους Γερμανούς. Εμείς όλο τον καιρό από το 40 μέχρι που μπήκαν οι Γερμανοί παρακαλούσαμε τους Εγγλέζους που είχαν όλο το χώρο εδώ της Ανατολικής Μεσογείου να στείλουν στρατό και αεροπλάνα να μπορέσουμε να καλύψουμε τους Γερμανούς, να τους αντισταθούμε και μπορούσαμε να τους αντισταθούμε. Αλλά οι Εγγλέζοι ήξεραν ότι ό,τι και να γινότανε το σύμφωνο Ρίμπεντροπ-Μολότοφ, το έχετε ακούσει αυτό? Ο Ρίμπεντροπ ως εκπρόσωπος του γερμανικού κράτους και ο Μολότοφ του ρωσικού, του σοβιετικού, υπόγραψαν ένα πρωτόκολλο αμοιβαίας, ας πούμε, μη πολέμου, ότι δεν πρόκειται εμείς να σας επιτεθούμε, ότι σε εμάς, ότι εμείς εσάς. Αλλά ήταν δύνατο το να έφτασε ως τα σύνορά τους ο Χίτλερ να μην μπει μέσα, το ξέραν αυτό. Και φοβόντουσαν πολύ οι δυτικοί όλοι τον κομμουνισμό. Το δέος προς τον κομμουνισμό ήταν τρομερό. Τον τρέμανε τον κομμουνισμό. Γιατί? Διότι ήταν βιομηχανικές πόλεις, είχαν πολλούς εργάτες και ο κομμουνισμός είχε απήχηση στους εργάτες. Αναγκαστικά θα πρέπει να υψώσουν τα μεροκάματα για να κρατήσουν τους εργάτες, να μην αντισταθούν. Πράγμα το οποίο τους ενοχλούσε. Καταλάβατε. Και δεν θέλανε να μας βοηθήσουν.
δεν το θέλαν να μπλέξουν εκεί πέρα. Ουσιαστικά θέλανε να βοηθήσουν να πάνε οι Γερμανοί προς τη Ρωσία. Θα ήταν για αυτούς μια σωτηρία, μια ωφέλεια μεγάλη. Και γι' αυτό μας αφήσουν αβοήθητους. Και οι Γερμανοί το ξέραν αυτό. Και έχω τα κείμενα εδώ, ο πρεσβευτής της Γερμανίας επισκέπτονταν συχνά το Υπουργείο και έκανε προτάσεις συνεργασίες της Γερμανίας με την Ελλάδα. Ήξεραν και ότι ο τέτοιος ήταν φιλογερμανός και ποιος δεν ήταν φιλογερμανός, ο Μεταξάς. Όλοι ήταν φιλογερμανοί εκείνη την εποχή. Λοιπόν, και όμως αντιδρούσε. Αφού ήταν φιλογερμανός ο Μεταξάς, ποιο όχι είπε? Αυτό το όχι είπε, διότι σου λέει είμαι πρώτα πατριώτης και ύστερα Γερμανός. Καταλάβατε. Και ο οπλισμός όμως ήταν γερμανικός. Μάντλιχερ είχαμε και εμείς, από εκεί τα αγοράζαμε τα όπλα μας. Και ξέρουμε ότι όταν θα τελειώσουν οι σφαίρες δεν θα έχουμε σφαίρες να πολεμήσουμε. Γι' αυτό και κάναν το καλικοπίον εδώ πέρα, που μαζεύανε τις κάλκες, τις γεμίζαν και βάζανε μολύβι μπροστά να φτιάξουμε σφαίρες και τέλος πάντων. Οπότε βρεθήκαμε εκτεθειμένοι, αβοήθητοι, και όλοι εθαύμασαν πόσο άντεξε η Ελλάδα τόσο πολύ, με δυο στρατεύματα που γονάτισαν όλη την Ευρώπη, όχι μόνο την Ευρώπη και την Αφρική. Ο Ρόμελ στην Αφρική είχε προχωρήσει μέχρι λίγα χιλιόμετρα έξω από την Αλεξάνδρεια. Καταλάβατε, γονάτισαν οι πάντες και θα νικούσε ο Χίτλερ την Ευρώπη ολόκληρη και την Αφρική αν δεν επενέβαιναν οι Αμερικάνοι, οι οποίοι έστειλαν άπειρο πολεμικό υλικό που το είχαν έτοιμο, και ήρθε και στρατός αμερικάνικος με την τεχνολογία του και αυτός έσωσε την κατάσταση. Αλλιώς θα νικούσαν. Γιατί είχε ένα μυστικό ο Χίτλερ όμως. Αυτό το μυστικό τον κατάστρεψε. Είχε τους μεγάλους επιστήμονες, τον Φον Μπράουν και κάτι άλλους, οι οποίοι κατασκεύασαν την ατομική μπόμπα. Ήταν ζήτημα χρόνου πλέον να φτάσουν στο σημείο να φτιάξουν ατομική μπόμπα, οπότε κακάρωνε όλος ο κόσμος. Είχαν φτιάξει όμως κάτι μεγάλες οβίδες, τεράστιες, V2 τις λέγανε. Ρουκέτες. Ρουκέτες, ναι, δεν ήταν οβίδες, ήταν ρουκέτες, πραγματικά ήταν αυτοκινούμενος. Λοιπόν, τις οποίες τις ρίχναν από τη Γερμανία και πέφτανε μέσα στο Λονδίνο. Καταλάβετε. Και έτρεμαν οι Εγγλέζοι. Σας λέω να πάνε χτυπήσουν τα ανάκτορα του Μπάκινγχαμ, τι θα γίνουμε. Καταλάβατε. Και μάλιστα κάποιος έξυπνος, δεν ξέρω, ίσως να ήταν ο Τσόρτσιλ αυτός, όταν είδε ότι στη γειτονιά του έπεσε μια τέτοια ρουκέτα και έκαιγε η φωτιά έτσι, πήρε ένα τηγάνι, έσπασε διάβα μέσα και πήγε και τα βάλε από πάνω τη φωτιά να ψήσει τα αυγά του. Χιούμορ δηλαδή, ότι δεν μας καίγει την καρφή. Λοιπόν, αυτοί όμως οι καημένοι, οι Γερμανοί επιστήμονες που είχαν όλα τα ατομικά μυστικά και τα πάντα, καταφέραν και το σκάσαν. Τους βοήθησε το FBI, τι είναι, και μπήκαν σε ένα αεροπλάνο και εξαφανιστήκαν. Και πήγαν στην Αμερική. Αυτοί λοιπόν ανακάλυψαν. Ο Οπενχάιμερ, ο πατέρας της ατομικής μπόμπας, είναι Γερμανός. Γερμανικό είναι το όνομά του. Καταλάβατε. Και έσωσαν την κατάσταση. Αλλά ο Χίτλερ, πιστεύοντας ότι θα καταφέρει μέχρι την τελευταία στιγμή να προλάβει να κάνει την ατομική μπόμπα, οπότε θα τους έδειχνε και αυτός, ναι, κράτησε και άφησε να πιστοχωρούν τα στρατεύματα τότε, να πιστοχωρούν και μέσα στη Γερμανία να γίνονται τόσες μάχες και να παθαίνουν τόσα πράγματα. Σου λέει ακόμα λίγες μέρες, δηλαδή δεν θα αντέξουμε 2 μέρες, 3. Και την έπαθαν εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτός είναι πολύ χοντρικά ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Αλλά ο Χίτλερ έκανε μια ομιλία στο Reichstag, επειδή τον λέγανε ότι είναι δικτάτορος, για να δείξει ότι τέλος πάντων έχει και αυτός δημοκρατικά φρονήματα, πήγε στη Βουλή. Reichstag είναι η Βουλή του Βερολίνου και έβγαλε λόγο προς τους βουλευτές από κάτω, οι οποίοι βουλευτές είχαν ήδη των άλλων κομμάτων, οι βουλευτές είχαν δηλώσει επίσημα ότι παραχωρούμε την βουλευτική μας ψήφο στους ναζιστές. Και είπε ότι πολεμήσαμε με πολλά έθνη και με μεγάλη ευκολία φτάσαμε μέχρι τη Βαρσοβία, είχαν φτάσει τότε.
ένα έθνος μας πολέμησε με έναν τρόπο που έδειχνε ότι αψηφά το θάνατο είναι οι Έλληνες. Και είναι γραμμένο κι αυτό. Κατάλαβες. Γιατί όταν μπαίναν τα τάγκς και προχωρούσαν, τα Ελληνάκια με την απολέμουν. Πρώτη φορά βλέπαν τάγκς, δεν είχαν αφανιστεί ούτε στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, δεν είχαν. Και μάλιστα τα λέγανε τάγκ, γιατί ήταν σαν τετράγωνα, σαν ήταν ντεπόζιτα της βενζίνης. Αυτό θα πει τάγκ. Λοιπόν, βγάζανε την κουβέρτα που είχαν από πάνω στο γυριό τους και τη χώνανε ανάμεσα στις ρόδες αυτές, τις ερπίστριες. Καταλαβαίνεις πόσο εκτεθειμένος είσαι, ότι μπορούσε να κάνει έτσι λίγο τόσο σε λιώσει από κάτω. Και από πάνω χτυπάνε τα κανόνια τους. Και τα μαγκώνανε εκεί και δεν προσαπανούν ούτε μπρος ούτε πίσω ύστερα οι ερπίστριες. Αυτό τους κατατρώμαξε. Τους λέει άμα φτάνουν τόσο κοντά στον κίνδυνο και με τόση ψυχραιμία βάζουν το χεράκι τους εκεί μέσα, είναι θεοί αυτοί. Και μπήκαν οι Γερμανοί μέσα. Στην αρχή μας φέραν τους Ιταλούς και τους αφήσαν αυτούς να κρατάνε την Ελλάδα, να μην χασομεράνε τα στρατεύματά τους. Εις δε την Θράκη έφεραν τους Βουλγάρους, οι οποίοι Βούλγαροι φάνηκαν πάρα πολύ άγριοι, πιο άγριοι από τους Γερμανούς. Μάλιστα, κατακτητές. Και συνέχισαν αυτοί ύστερα μέσα στη Ρωσία να πηγαίνουν. Αλλά στη Ρωσία είχαν προβλήματα, γιατί πέσαν χειμώνα. Αυτοί ήθελαν να πάνε, ας πούμε, όπως πήγαν στην Ελλάδα τον Απρίλιο, τον Ιούνιο επετέθηκαν, 27 Ιουνίου επετέθηκαν πάνω στη Ρωσία, σου λέει, σε ένα μήνα εμείς θα φτάσουμε στη Μόσχα, ρε παιδί μου. Και πράγματι φτάσανε στα περίχωρα της Μόσχας φτάσανε. Οπότε, αλλά τι έγινε. Δεν θέλαν να έχουν τους Άγγλους κοντά και να έχουν βάσει των Άγγλων στην Κρήτη. Γιατί αυτοί θα μπορούσαν να βοηθήσουν και τους Ρώσους και να τους παρενοχλούν εδώ πέρα και να καθυστερήσουν πολύ στρατό. Και έπρεπε να καταλάβουν οπωσδήποτε την Κρήτη. Για να καταλάβει την Κρήτη ο Χίτλερ έριξε όλους τους αλεξιπτωτιστές που είχε ο στρατός του. Όλους. Καταλάβατε. Και θα τους εξοντώνανε η κριτική. Αλλά επειδή η κριτική ήταν βενιζελική, αντιβασιλική δηλαδή, ο Πεταξάς λίγο πριν από τον πόλεμο τους είχε αφοπλίσει όλους, είχε πάρει όλα τα όπλα. Δεν είχαν όπλα οι κριτικοί. Και καθώς κατέβαιναν και τα κριτικά τάγματα από τον αλβανικό μέτωπο, δεν προλάβανε να περάσουν στην Κρήτη, γιατί ήταν τα υποβρύχια των Γερμανών στη μέση και τορπιλίζαν τα πλοία, να μπορούν να κρατήσουν αντίσταση. Οι δε Άγγλοι ήταν πολλοί. Σκεφτείτε ότι οι Άγγλοι πολεμούσαν με στρατό από Νεοζηλανδούς. Είχαν πάρει τους Νεοζηλανδούς. Οι Νεοζηλανδοί είναι 2 ώρες με το αεροπλάνο μακριά από την Αυστραλία, τόσο πολύ. Αλλά ανήκαν στην Αγγλική Κοινοπολιτεία. Τους επιστρατεύσαν και Ινδονήσιους. Τους βρήκαν και με αυτούς πολεμούσαν στην Ελλάδα. Λίγοι ήταν οι πραγματικοί Άγγλοι. Και αυτοί ήταν περισσότεροι από τους Γερμανούς. Αλλά όταν βλέπαν τον κίνδυνο ότι πλησιάζουν οι Γερμανοί, φορούσαν τα κράνη τους και φεύγανε. Δεν ήρθαν να σκοτωθούν και φύγαν οι άνθρωποι και γι' αυτό σκοτώθηκαν πολλοί κριτικοί, σκοτώθηκαν πάρα πολλοί Γερμανοί και καταφέραν να πάρουν την Κρήτη οι Γερμανοί, και αυτό όμως τους καθυστέρησε γιατί έγινε Μάιο μήνα, τελείωσε Ιούνιο. Δεν είχε ύστερα ελεξιτοπιστές να ρίξει πέρα από τα ποτάμια, γιατί οι Ρώσοι χαλούσαν τις γέφυρες. Πώς να περάσει ποτάμια σαν το Δνίστερο, σαν το Βόλγα κτλ. Τεράστια ποτάμια. Οπότε χρειάζονταν ελεξιτοπιστές που δεν είχε. Και αυτό καθυστέρησε τους Γερμανούς ώστε να φτάσουν στα κρίσιμα σημεία και να αρχίσει ο χειμώνας του 41. Ο χειμώνας του 41. Και τους καθήλωσε ο πάγος κάτω, παγώνανε τα καύσιμα στα ντεπόζιτα των αυτοκινήτων. Αντιστάθηκαν ηρωικά και οι Σοβιετικοί. Γιατί αντισταθήκανε? Οι Σοβιετικοί, οι πρώτοι που δέχτηκαν τις επιθέσεις των Γερμανών ήταν οι Ουκρανοί. Στην Ουκρανία μπήκανε. Οι Γερμανοί μπήκαν στην πρώην Ρωσία, δηλαδή που ήταν όλο μέσα στη Σοβιετική Ένωση. Οι Ουκρανοί είχαν πολλούς Γερμανούς από παλιότερες μετακινήσεις των λαών. Η μισή χώρα ήταν Γερμανία, η μισή. Η Λευκορωσία, πρώτα η Λευκορωσία, μετά η Ουκρανία. Μίνσκ και Λεβόφ και τέτοια. Λοιπόν, και
Είχαν δε την κομμουνιστική ηγεσία φοβερά καταπιεστική, με πολλές εκτελέσεις και με πείνα που είχε προκαλέσει στο λαό. Πείνα. Πεθαίνουν οι άνθρωποι εν ειρήνη, δηλαδή πεθαίνουν από πείνα. Είχαμε 30 εκατομμύρια νεκρούς μέσα στη Σοβιετική Ένωση. Οπότε στην αρχή τους δεχτήκαν ως ελευθερωτές τους Γερμανούς. Και τότε τι έκανε ο Στάλιν, ο έξυπνος? Διέταξε να ανοίξουν οι εκκλησίες, να αποφυλακιστούν οι ιερείς και να αναπέμψουν δεήσεις υπέρ της πατρίδος. Και άνοιξαν οι εκκλησίες. Μπήκαν οι άνθρωποι μέσα και είπαν άρα δεν είναι εχθρική η ηγεσία μας, και πήγαν και πολέμησαν ηρωικά τα καημένα τα παιδιά. Και πάλι δεν θα πετυχαίναν πολλά πράγματα, γιατί δεν είχαν εφόδια, ήταν πάνω φτωχή η χώρα τους. Αλλά ο Τσόρτσιλ, όχι ο Τσόρτσιλ, ο Ρούσβελτ, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, έτυχε να έχει μεγάλη συμπάθεια στους Ρώσους. Ήταν, ας πούμε, από τους διανόμενους που το παίζουν αριστεροί κάπως έτσι. Και ήταν και παράητος, ξέρετε, στο καροτσάκι του πήγαιναν. Έστειλε τόσα εφόδια μέσω Ειρηνικού ωκεανού που βγαίνουν στο Βλαδιβοστόκ και μετά με τον Υπερσιβηρικό φτάνανε, που πραγματικά με αυτά πολεμήσαν οι Ρώσοι. Δεν είχαν δικά τους όπλα. Δεν είχαν βιομηχανία πολεμική. Βέβαια. Και προχωρήσαν ύστερα. Αυτοί οι Ρώσοι είχαν το εξής, που δεν μπορούσαν να το έχουν οι Δυτικοί. Όταν πηγαίνουν στο μέτωπο και έπρεπε να κάνουν μια προέλαση και φεύγαν οι Γερμανοί παραπίσω, είχαν αφήσει στο έδαφος νάρκες προσωπικού που τις λέγανε, για ανθρώπους, και στους δρόμους είχαν και νάρκες για τα τάγκς. Όταν ήμουν στον δυτικό κόσμο προηγούνταν οι ναρκαλιευτές, ψαρεύαν τις νάρκες, ανοίγαν διαδρόμους για να περάσει ο στρατός. Οι Ρώσοι δεν το κάνουν αυτό. Όσοι ζήσουν και όσοι πεθάνουν. Τους περνούσαν πάνω από τα ναρκοπαίδια, σκοτώνονταν πολλοί, τραυματίζονταν επί τόπου, οι άλλοι προχωρούσαν ύστερα. Αυτό μπορούσαν να το κάνουν οι Σοβιετικοί, δεν μπορούσαν να το κάνουν οι Δυτικοί όμως. Αντιδρούσε ο λαός. Και φτάσανε, όλοι τότε βιάζονταν να καταλάβουν το Βερολίνο. Το Βερολίνο είναι μια πολύ οχυρή πόλη. Δεν έχει κάστρα, αλλά έχει γύρω-γύρω βάλτους. Και αν δεν ξέρεις από πού να πατήσεις για να περάσεις, να μπεις μέσα, θα πνίγεις μέσα στο βάλτο. Ο τρόμος του κομμουνισμού που κρατούσε όλο το δυτικό κόσμο, μην ξεχνάτε ότι και ο Μάρξ και ο Έγγελς ήταν Γερμανοί που πήγαν εκεί. Και είχαν απήχηση στη Γερμανία. Ναι, τους έκανε να τρέχουν γρήγορα να προλάβουν το Βερολίνο, να μην το πάρουν οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι προχωρούσαν και γι' αυτό ύστερα φτάσαν να πάρουν από μισό Βερολίνο καθένας. Πήρανε μισό Βερολίνο οι Ρώσοι και μέσα στο μισό Βερολίνο υπήρχε το κέντρο, μάλλον υπήρχε το μισό Βερολίνο και μισό οι άλλοι, ας πούμε. Και ένα κομμάτι του Βερολίνου που το είχαν πάρει οι Ρώσοι είχε παραχωρηθεί στους Δυτικούς, αλλά δεν αφήνε οι Ρώσοι να περάσει κανείς να πάει μέσα και πήγαινε με αεροπλάνο. Από μια συνοικία του Βερολίνου στην άλλη. Ναι, αυτό ήταν όλο. Και εντάξει έγινε κομμουνιστική η Ανατολική Γερμανία με τον Χόινεκερ στο τέλος, αυτόν είχε τον Χόινεκερ, με φοβερά πράγματα. Πολύ βασανίστηκε ο κόσμος εκεί και πείνασε πολύ και έμεινε καθυστερημένη η Ανατολική Γερμανία πάρα πολύ. Γι' αυτό και η Δυτική Γερμανία, όταν έπεσε το τείχος και ενωπήθηκε η Γερμανία, διέθεσε τεράστια ποσά για να ανορθώσει τη βιομηχανία της Ανατολικής Γερμανίας. Για όλα αυτά όμως που σας είπα, φταίει ένας άνθρωπος. Ποιος? Ο Τσάμπερλεν. Ο Τσάμπερλεν, πρωθυπουργός της Αγγλίας. Έφτασαν οι ειδήσεις ότι η Γερμανία, που είχε νικηθεί από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και είχε υπογράψει το Σύμφωνο των Βερσαλιών και είχε υποσχεθεί ότι θα είναι αποστρατικοποιημένη και δεν θα ξανακάνει στρατό, έκανε στρατό με τον Χίτλερ με έναν ύπουλο τρόπο. Τους χαρακτήριζε ότι είναι αστυνομικοί.
αστυνομική γέμισε αστυνομία η Γερμανία, λέει έχουν πολύ κλιματικότητα. Και εντάξει, έκαναν και τα εργοστάσια Κρουπ στη Ρινανία συνέχεια. Και τάγκς κάνανε και 1002 πράγματα, λέγανε αυτά τα χρειάζεται η αστυνομία για να επιβάλλει την τάξη. Και ήξερε όλος ο κόσμος ότι ήταν πρόφαση, αφού το κατάλαβα κι εγώ ακόμα. Και είπαν στον Τσάμπερλεν ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε τη Γερμανία μέσα σε μια 15ετία να ματοκυλήσει πάλι την ανθρωπότητα. Τι θα κάνουμε. Λέει θα πάω εγώ και θα ειδώ και θα έρθω να σας πω. Πήγε ο Τσάμπερλεν, είδε ότι η Γερμανία εξοπλίζεται σαν αστακός, γύρισε στο Λονδίνο και λέει δεν τρέχει τίποτα. Γιατί. Γιατί οι μεγάλες βιομηχανίες και επιχειρήσεις πολεμικού υλικού όλου του δυτικού κόσμου προμήθευαν τέτοια στη Γερμανία υλικά, ηλεκτρονικά υλικά, διάφορα πράγματα που τα αγοράζαν από εκεί οι Γερμανοί. Οπότε θα έπεφτε κάθετα η οικονομία και της Αγγλίας και της Γαλλίας και των άλλων κρατών. Και για να μην χάσουν τα συμφέροντά τους, αφήσαν τη Γερμανία να εξοπλιστεί και πήγαν ύστερα και σκοτώσαν τα παιδιά τους, τα ίδια. Υπάρχει φωτογραφία του Τσάμπερλεν, την έχω εδώ πέρα εγώ στα βιβλία, την ώρα που βγαίνει από το αεροπλάνο και τον χαιρετάνε. Καλώς τη νέα μας έφερες. Για μας πώς τελείωσε ο πόλεμος? Κοίταξε, για μας τέτοιες μέρες, λίγο νωρίτερα, 18 Οκτωβρίου, μας είπαν ότι φεύγουν οι Γερμανοί. Εμείς δεν παρακολουθήσουμε τι γίνεται στον κόσμο. Από πού να τα παρακολουθήσουμε. Και είδαμε πραγματικά στην οδό Πολυμέρη ολόκληρη αρμάδα, μεγάλους, πώς το λένε, ομάδα Γερμανών, οι οποίοι φεύγανε. Μαζιστήκαν από το Πύλιο, από το όλο και Πολυμέρη φεύγανε να πάνε να βγουν έξω από το Βόλο να προχωρήσουν προς το πάνω. Και η αστυνομία που υπήρχε, αστυνομία, χωροφυλακή τότε, ας είπε κλειστείτε τα σπίτια, απαγορεύεται αυστηρά η κυκλοφορία. Μήπως σου λέει κανένας τους πυροβολήσει τίποτε. Αυτοί δεν είχαν ούτε βενζίνη. Εγώ είδα Γερμανούς να έχουν ζευτεί καρότσια από αυτά με τα οποία κάναμε τις μεταφορές για να κουβαλήσουν τους γυλιούς και πολεμοφόδια από πίσω τους. Και αν θέλανε οι αντάρτες, μπορούσαν όλους να τους πιάσουν, να τους σκοτώσουν όλους, μην κανένα, γιατί φεύγανε ταπεινωμένοι, εξευτελισμένοι, γεμάτοι αυτό, έτσι, αίσθημα αποτυχίας, για να τους μαζεύουν από τα Βαλκάνια, για να ανεβούν πάνω από το Σάβο, Δράβο και Μοράβα, όπως λένε, τους παραποτάμους του Δούναβη, να στηρίξουν τις στρατικές μονάδες των Γερμανών, οι οποίες υποχωρούσαν. Και εμείς κάναμε μια χαρά, αλλά μέσα από τα τζάμια, κλείναμε τα κουρτινάκια, τα ανοίγαμε, βλέπαμε και κλείναμε πάλι από το φόβο μας. Και όταν είπαν ότι τέλειωσαν, φύγανε οι Γερμανοί από το Βόλο και προχωρούσαν προς τη Λάρισα, χτυπήσαν οι καμπάνες και βγήκαμε έξω. Βγάλανε σημαίες που απαγορεύονταν η σημαία, μπορούσαν να πας να σε εκτελέσουν να βρουν σημαία και είχαν σημαίες οι γυναίκες στα μπαούλα από κάτω, τις βγάλανε και έβλεπα σε κάθε σπίτι σιδερώνανε. Τις βάλανε στα μπαλκόνια, πήραν και με τα κοντάρια και βγήκαν έξω νεολαία και φώναζε σε γνωρίζω από την κόψη και εμείς χαρά, ευτυχία μεγάλη. Τελείωσε ο πόλεμος για μας. Στο κέντρο της Αθήνας όμως ήταν πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Γιατί? Έτσι. Ύστερα έγιναν δύσκολα το Δεκέμβριο. Τότε έχουμε φωτογραφίες, τους πανηγυρισμούς των Ελλήνων, των Αθηναίων για την αποχώρηση των Γερμανών. Γιατί όμως οι αντάρτες δεν τους χτυπήσαν να μην αφήσουν κανένα να πέρασε πάνω που μπορούσαν. Γιατί είχε δει από το 42 το σύνθημα μην ξοδεύετε ούτε άντρες ούτε πολεμικό υλικό. Κρατήστε τα γιατί έτσι κι αλλιώς τη Γερμανία θα την νικήσουν τα μεγάλα στρατεύματα. Ναι, εμείς να είμαστε έτοιμοι να πάρουμε την εξουσία στην Ελλάδα. Και γι' αυτό δεν αντιδρούσαν. Τους αφήσαν και περάσαν. Που εκεί πέρα έξω από το Βόλο που είναι το λατομείο, εκεί ήταν έτσι το βουνό από εδώ και από εκεί, ήταν στενός ο δρόμος ανάμεσα, μπορούσαν να τους σκοτώσουν όλους τους Γερμανούς. Από πάνω, από τα γκρεμνά να ρίξουν. Και δεν τους σκοτώσαν. Τους αφήσαν και φύγανε. Ήρθαν οι τέτοια εγγλέζικα αεροπλάνα τα οποία είχαν προσγειωθεί και στον Αλμυρό, στην Νέα Αιχιέλο και από εκεί και μπομπαρδίσανε ό,τι πλεούμενο γερμανικό υπήρχε στο λιμάνι. Και
Και θυμάμαι ένα τεράστιο καράβι πολεμικό το οποίο το κάψανε και ήταν κόκκινο από τη φωτιά που... και καίγονταν μια εβδομάδα, ας πούμε. Για να μην φύγουν οι Γερμανοί διαθαλάσσεις. Και οι αξιωματικοί των Γερμανών καταφέραν, κάποιοι αξιωματικοί, και πήγαν σε ένα αεροπλάνο και πετούσαν χαμηλά πάνω από τον παγασιτικό και φεύγανε. Και πήγαν ύστερα τα εγγλέζικα από πάνω, τα μοσκίτος τα λέγανε, σαν κουνούπια ήταν. Τους καταρρίψαν και πήγαν στη θάλασσα και χαθήκανε. Μάλιστα. Αυτός ήταν ο πόλεμος. Αλλά βέβαια καταστραμμένη η Ελλάδα, σκοτωμένοι πολλοί άντρες και άλλοι πάνω στα βουνά για να γλιτώσουν, και ήταν ο κομμουνιστικοποιημένος αντάρτικος στρατός έτοιμος έτσι να χάψει την εξουσία στην Ελλάδα. Εμείς τώρα από αυτά που έγιναν, οι νέοι σήμερα το 2016, τι μάθημα εκτός από τον ηρωισμό μπορούν να πάρουν? Το μέγιστο μάθημα είναι ότι δεν υπάρχει ιδεολογία που να σώζει τον κόσμο. Γιατί αυτή η ιδεολογία της προόδου του πολιτισμού και της επιστήμης που θα νικήσει όλες τις αρρώστιες και δεν θα γίνονται πια πόλεμοι και ότι οι λαοί θα είναι αδελφωμένοι και θα είναι άφθονα τα υλικά να τρώνε οι άνθρωποι, να χορταίνουν, αποδείχτηκε η παγίδα. Δεν υπάρχει σωτηρία μέσω του πολιτισμού. Ο άνθρωπος παραμένει θνητός, δεν νικάει το θάνατο, και δεύτερον δεν νικάει τα πάθη του. Όσο ανεβαίνει ο πολιτισμός, τόσο πιο κακοί γίνονται οι άνθρωποι και τόσο πιο πολύ ανεβαίνει η κατάθλιψη. Αυτά τα μάθαμε ύστερα, όταν τα είδαμε στην πραγματικότητα. Οι νέοι λοιπόν του 16 θα πρέπει να ξέρουν ότι δεν μας σώζει καμιά ιδεολογία, ούτε δεξιά ούτε αριστερή. Μας σώζει η ευλάβεια των ανθρώπων. Η Εκκλησία μπορεί να μας σώσει τον κόσμο, εάν και αυτή σταθεί στην γνησιότητά της και δεν παρασυρθεί στα κοσμικά φρονήματα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, παππού. Και τι άλλο, θέλω να πω ότι ο λαός όμως και μέσα στην κατοχή ακόμα και με όλες τις άσχημες καταστάσεις που πιάνανε τους άντρες. Ξέρετε, εκεί στην αγορά, όταν μπαίνει στο Βόλο που λένε ότι εδώ είναι η μαύρη αγορά που το λένε, εκεί πηγαίνουν και εκεί γίνονταν τα ψωνίσματα όλα. Κατεβάζονταν από τα βουνά και πουλούσαν πράγματα. Εκεί πήγαιναν οι Γερμανοί, πιάναν τους δρόμους γύρω-γύρω και τους κλείνανε να μην μπορεί να φύγει κανείς. Και λέγανε Achtung, στέκονταν οι άνθρωποι πιστά τα χέρια. Και διαλέγανε όλους τους παλικαράδες, τους νέους και τους ευσταλείς και όχι τα κακομοίρικα πράγματα, τους βάζανε στα βαγόνια και τους έδωσαν στη Γερμανία. Τώρα και η οικογένειά τους περίμενε να έρθουν στο σπίτι του, να φέρουν φαΐ το μεσημέρι και αυτοί ταξιδεύανε για τη Γερμανία. Μέσα σε βαγόνια που έλεγε άνδρες 24 ήπι 6. 6 άλογα χωρούσαν μέσα, ας πούμε, κλειδωμένοι. Και πέρασαν πολλά βάσανα οι άνθρωποι, πάρα πολλά βάσανα. Εγώ κατάλαβα όταν ήμουν μικρός, λέω γιατί μας πολεμάνε, τι έχουν να μας πάρουν αφού δεν έχουμε τίποτα. Τι θέλουν να πάρουν, λέει θέλουν τα λιμάνια μας να φέρουν τα καράβια τους και τα αεροδρόμια να φέρουν τα αεροπλάνα τους. Αυτοί πάνε να τα φέρουν, λέω γιατί, τι θα χάσουμε εμείς αν στείλει και ένα δικό τους αεροπλάνο. Άλλωστε εγώ δεν είχα δει αεροπλάνο στη ζωή μου, δεν ήξερα τι είναι αυτά. Ναι, λέει όμως λέει, θα χάσουμε την ελευθερία μας. Τι ελευθερία θα χάσουμε, δεν ήξερα αν είχαμε ελευθερία και τι θα χάναμε. Ό,τι μας λέγανε οι δάσκαλοι και οι γονείς μας κάναμε, ποια ελευθερία θέλαμε. Έπεσε η πείνα και υπήρχαν κοπέλες που ερχόταν στους Ιταλούς και ζητούσαν ούνα πανιώτα πρέγκο, ένα ψωμάκι. Πεθαίνει ο πατέρας μας στο σπίτι, τα αδερφάκια μου. Και οι Γερμανοί, οι Ιταλοί τις παίρνουν και τις ξαπλώνουν μέσα στο πάρκο, παιδιά, μέσα στο πάρκο. Κατά τις κάνανε πόρτες για να τους δώσουν μια πανιώτα. Και ο κόσμος περνούσε δίπλα και τους έβλεπε. Και όταν κι εγώ το είδα μικρός, αυτό ήμουν 11 χρόνων ας πούμε, τότε κατάλαβα τι σημαίνει να μην έχεις ελευθερία. Κατάλαβατε, τότε το κατάλαβα. Δεν το είχα καταλάβει νωρίτερα. Αλλά έδειξε ο ροός μας αρετές,
φοβερές αρετές. Να κάθεται τώρα να φάνε οι άνθρωποι και να φάνε, ας πούμε, κρυθαράκι, νερό βραστό ή με λίγο λάδι, και καμιά φορά επειδή δεν είχε λάδι, έρχεται μέσα μερικές ελιές που μαζεύαμε από τα χωράφια και ένα λαδιστό φαΐ. Και να πει και μέσα στη μέση ένα άδειο πιάτο. Και να βγάλει ο καθένας όσες κουταλιές άντεχε, να γεμίσει το άδειο πιάτο και να το πάμε στο γείτονα που πεινούσε. Και αυτή τη δουλειά την έκανα εγώ συνήθως. Τρέχω Κωστάκη. Είχα από κάτω το πιάτο και ένα άλλο από πάνω και μια πέτρα να βάλει από πάνω. Μην πάει καμιά γάτα και το σπρώξει και το φάει. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να χτυπήσει την πόρτα να πει: ελάτε, σας φέραμε αυτό, γιατί ντρέπονταν να φανούν ότι έχουν ανάγκη από φαΐ το άλλο. Είχαν και την παλιά αριστοκρατική, ας πούμε, να τα αφήσει στην πεζούλα και να φύγει γρήγορα. Και την άλλη μέρα έβρισκαμε τα πιάτα πλημμένα εκεί, ανάποδα γυρισμένα, παίρναμε εκείνα και αφήνουμε το καινούργιο. Καταλάβεις, ωραίος λαός που υπάρχει, Θεέ μου, υπάρχει μέσα στις δυσκολότερες καταστάσεις. Και όταν μετά το 1943 συνθηκολόγησε η Ιταλία και οι Ιταλοί παρατήσαν τα όπλα, ήρθαν οι Γερμανοί και τους μαζέψαν και τους σκοτώσαν. Τους βάλαν σε καράβια τα οποία τα τρυπήσαν μεταξύ και τους να πάνε παρά έξω από το Βόλο, βουλιάζαν και πήγονταν οι άνθρωποι. Ναι, οι Έλληνες κρατήσανε όσους μπορούσαν οι Ιταλούς στα σπίτια τους κρυφά. Με κίνδυνο να εκτελεστούν, γιατί ο πόλεμος κράτησε άλλο 1,5 χρόνο ύστερα. Κατάλαβες, τους κρατήσανε και μετά βγήκαν οι άνθρωποι ζωντανοί, δεν το περίμεναν.